15 χρόνια επιτυχημένης πορείας συμπληρώνει φέτος το τουριστικό πρακτορείο Millennium Travel Center, με την υπόσχεση πως η πορεία αυτή θα συνεχίσει να είναι δυναμική και ανωδική. Ο διευθυντής της εταιρείας και οι άνθρωποι του Millennium Travel Center το γιόρτασαν παρουσία πλήθους φίλων και συνεργατών. Μέσα σε αυτά τα 15 χρόνια καταφέραμε κάποια πράγματα και αισθανόμαστε όχι κουρασμένοι, αισθανόμαστε δυναμωμένοι να συνεχίσουμε, να προσφέρουμε και νομίζω ότι πράγματι η χώρα μας έχει ανάγκη από καλές και αποδοτικές προσπάθειες. Πάνω απ' όλα όμως κάλεσα σήμερα τον κόσμο ο οποίος είναι μαζί μας σε αυτά τα 15 χρόνια που μας παραστάθηκε, μας βοήθησε και προσπαθούμε πάντοτε να του ανταποδίδουμε αυτό το οποίο παίρνουμε από αυτό το κόσμο. Ο γνωστός τουριστικός πράκτορας και επιχειρηματίας με αφορμή τα γεγονότα στην Ουκρανία εξέφρασε την αισιοδοξία του ότι η αναταραχή που υπάρχει θα τελειώσει σύντομα και οι επιπτώσεις στον τουρισμό δεν θα είναι σοβαρές. Εάν αυτή η ιστορία θα έχει κάποιες συνέπειες για τη φετινή σεζόν, θα έχει σίγουρα, ελπίζω να μην είναι μεγαλύτερες από μια επίπτωση της τάξης του 10% από αυτό το οποίο είχαν από την αρχή, από την οργάνωση της, από τον προγραμματισμό της φετινής σεζόν, είχαν σκεφτεί να κάνουν. Τα γενέθλια για τα 15 χρόνια του Millennium Travel Center έκρυβαν και πολιτική είδηση. Ο κύριος Αντύπας Ιφάκης ανακοίνωσε πως εντάσσεται στο ψηφοδέλτιο του Σταύρου Αρναουτάκη, καθώς ο Περιφερειάρχης απίφθινε κάλεσμα χωρίς να λαμβάνει υπόψη κομματικές προελεύσεις. Ο λόγος λοιπόν με τον οποίο βρέθηκα με τον κύριο Αρναουτάκη είναι ακριβώς αυτός, ότι ο κύριος Αρναουτάκης έκανε ένα κάλεσμα ανθρώπων χωρίς να λαμβάνει καθόλου υπόψη του την κομματική προέλευση ενός εκάστου. Ήδη οι γνώμες, και το πιστεύω, του κριτικού πληθυσμού είναι θετικό, πιστεύω εγώ, για τον σημερινό μας Περιφερειάρχη. Πήρα λοιπόν την απόφαση να ακολουθήσω κι εγώ, να συμμετάσχω σε αυτή την προσπάθεια και ο Θεός βοηθός. Η ανακοίνωση της υποψηφιότητας του Αντύπα Σιφάκη στην Περιφέρεια για τον νομό Ηρακλείου έγινε αποδεκτή με χειροκροτήματα στο κατάμεστο Παλάντιουμ.